Valeu, é um maré. Taxi. Ναι. Τέτοιος. Όλα λεπτά. Επόμενος. Να μου ρε. Νούμανε ρε τώρα. Να χαρά ρε. Νούμανε. Πάω που γράψουν τώρα. Σε να αναγήσω. Μα να το μαλλίσουν, πού γραφτείς. Να είναι και ο πάνω ρε. Πάω και τώρα, παφούν το, μα πρώτα λένε μου κάνω. Πολλά κάτω πάνω σαν. Εντάξει, να πάω. Και σαν πρέπει να φτύχει να βάστα τώρα. Δεν να κάνω. Μαλλί, μπορώ έρθει μέσα. Άντε ρε. Άντε πάει. Και άμουν τώρα. Και ο τηλέφωνο. Άντε ρε. Επόμενος. Γεια. Κάτω ρούμπα. Κάνω γράψει ένας τρε. Όλα με το μάλλι. Να μου να κάνω, φτάσανε οι εντουσίνοι. Εντάξει. Όλα λεπτά φύγαμε δύο. Οφκεί κάρα μας τρε. Πόμπα. Άις. Ένα λεπτό μόνο. Όπως την κορώνα που σε όλα. Εντάξει, σάβιστο. Ξεκίνησε ήταν στο μαχαζί, ξανά τίποτε, παγώνει και... Yes. Εντάξει, είναι καλά. Πώς θέλεις ρε ρούμπα. Που είναι ασχεδί δεν είμαστε. Να κάνω κομμάνο και καρτώ... Εντός τα θέλεις. Τώρα στα θέλω... Ναι. Κοντά στα θέλω, ούλα φύγουση, Ούλα. Ούλα πάμε μέσα, στρατό. Σίγουρα. Ναι, άνος. Και ούτα που άχω, λίστα. Άτο. Έτοιμος. Big city life, me try to forget mine. Pressure not ease up no matter how hard me try. Big city life, in my heart have no base. And right now, Έτοιμος ρε μάστρε. Μάστερ, να μου τίτα. Εσού να κάνω έτσι. Γεγιό. Εσού. Λίγα ώρα κόψε τα ούλα, μα να μου βάψε μου τα θεμείς. Να μου τίτα πάω. Κότσια να τα πάω. Τα κότσινα ήταν που τα πριν. Τα μπλε είπες να το κάνω έτσι ακόμα μπλε τούι. Καλά, το ξαθώ, ποιος σημαίνει να το κάνεις. Το ξαθώ να ξέρω που μαρευκεί μόνον του. Ρε μάστερ, κούρεψε τα ούλα και δεν μπορώ, ρε. Βιάζουμε Ούλα, άλλους. ούλα. Βιάζουμε, ναι, ούλα. Ούλα όμως. Άντε έχουμε πάρει το πόσο τώρα. see a nigga so my first instinct is to lean on. A weak nigga eating in my hood, niggas will put a beam on. These niggas ain't supposed to be eating, yo. They sweet and low, I have them like shit was all good. Let Drake get you niggas in the mood for love. I'm back to get you in the mood for the snub and gloves. Dope fiend, morphine. Μάστερ, μαγείς τι δίκαμε. Να μου σ' άλλους. Γιάννη. Γιάννη. Ναι. Αχα. Εσένα. Κωστάκι. Ναι όλα. Αχα. Πάμε είσαι πέρα σερίτου, ναι. Αχα. Οκ. Αρχής ρε μάστερ. Αυτό έχουν πάρει. Όλα λεπτά δικαιώσαμε. Και πόσο χρεώνεις. Πόσα... Εντάξει, με το βάψιμο χρόνο σε 15 ευρώ. Ας πάξει ξυλώνat, αδικαιώμα εύκολα. Αν λεπτό γιατί θέλω να είναι ακόμα κοντά μου σε λίγο. Ναι λοιπόν, να Να κομμάτω. ψηλώσει λίγο μάλλον τελούα σου. Listen, a bitch on the notebox ain't missing. I mean, some of these hoes running around with weapons. I'm right, reality, it sounds hard. Sean tried to get at me, he sound wild. I ain't even fire back, the shit's raw. Πάμε να βάζεις τώρα 2 ναι. Αχα ρε μάστερ. Πόσο τσιβός. Μια νομίζω 14 μάστερ είμαι σίγουρο. Λίγο τώρα στιγμή. Έκανε νου παρέα σου να έρθει που άμον κουρέψουν. Μα τώρα να είσαι καλό. Άκουσες που κορυφαίο. Ναι. Πότε δεν το ακούσες τούτο. Τώρα μπορώ να μου σε μέσα πριν δύο. Hope I ain't the last real nigga up over the wall. Ice chunks in the chain, waist spinning, cream linen, bulges from the Benjamins in them. Tom Ford, oh Lord, if I ain't no better, I ain't. Μάστρε, να μου το δάμε. Κιά, Του τα που κάμες. εσύ μου μπορεί να κάνω. Περιπέσεις με ρε μάστρε. Όχι, εσύ μου θέλεις κοτσούκια έτσι, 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 έτσι. Σοβαρό μιλάς τώρα. Ναι, Πας σου κέλεις ρε μάστρε μου.
Μα αν τώρα είναι τώρα. Τώρα θα να δούμε. Και μας δάμε, θα Τώρα είναι 9. 9, μα τα 9. Νύχτα. Τη νύχτα. Ναι. Εσύ όπως 7 μου με αρμάστρε. Δεν μπορεί να σου κάνω. Μα τι να σε πιέρωσω, α. Θα με πιέρωσες. Εντάξει. Εντάξει, μου πάρε τώρα, έσκω σου. Να μου τούτο. Βράσες τη μαγιά. Ναι, έβαλα σου μαγιά. Πάσου να μου ταξιδίσεις ρε μάστρο μου, σε παρακαλώ ρε μάστρο μου, μην παίζει με τον πόνο μου. Έχω σε κάτι βούλελος. Δεν μου να σου κάνω. Τι ρε μάστρο μου, να κουρέψω με please. Να φύγω, να πάω σε άλλο, να. Εντάξει, 2 λεπτά πια, σε κάνω. Και λεπτό όμως, α. Εντάξει, είμαστε. Έγιος. Άρα μάστρο, πρέπει να φύγω. Και να κάνουμε στην πιτρός, δεν πάμε στα, εντάξει, με χαρά. Άντε ρε μάστρο, όχι. Ρε μα, κάτι ξιάλα. Τα ριάλια ρε!